πρόβημα του Εγγέλαδου επαναφέρει μνήμες από τους πιο καταστροφικούς σεισμούς που καταγράφηκαν στην Κύπρο ανά τους αιώνες. Ιανουαρίου 1941 η Κύπρος σύεται. Σε 15 δευτερόλεπτα κατέρευσαν πλήρως 37 σπίτια και 500 κάτοικοι έμειναν στο δρόμο. Το μεγαλύτερο πλήγμα δεχθήκε Αμόχωστος που λίγους μήνες αργότερα υποδεχόταν τα συμμαχικά στρατεύματα καθώς φούντωνε η λέλαπα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ο σεισμός μέγεθους 6,5 ρίχτερ είχε προκαλέσει μικρό τσουνάμι που έπληξε τις ακτές του Ισραήλ. 10 Σεπτεμβρίου 1953 τα φωνικά ρίχτερ χτυπούν την Πάφο. 40 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους και 4.000 έμειναν αστέγοι. Μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα, 5 χωριά Στρουμπή, Κιδάση, Λαπιθιού, Αξίλου, Φασούλα μετατράπηκαν σε ερείπια. Παραμένει μέχρι σήμερα ο φωνικότερος σεισμός στη σύγχρονη ιστορία της Κύπρου, με μέγεθος 6,1 στην κλίμακα Ρίχτερ. 23 Φεβρουαρίου 1995. Το πέρασμα του Εγγέλαδου στην Κύπρο φωνικό. Ο καταστροφικός σεισμός μεγέθους 5,7 στην κλίμακα Ρίχτερ στην επαρχία Πάφου στήχησε τη ζωή σε 2 άτομα. Ένα χρόνο αργότερα, 9 Οκτωβρίου του 1996, καταγράφεται ο μεγαλύτερος σεισμός της σύγχρονης ιστορίας της Κύπρου. 6,8 Ρίχτερ ταρακουνούν την Πάφο σκορπώντας πανικό στους κατοίκους. 20 τραυματίστηκαν ελαφρά. Ευτυχώς δεν προκάλεσε εκτεταμένες ζημιές ούτε άμεση απώλεια ανθρωπίνων ζώων. 76 μετά Χριστόν η Κύπρος πλήττεται από τον πιο καταστροφικό σεισμό των τελευταίων 2.000 ετών. Το Κίτιο, η Σαλαμίνα και η Πάφος μετατρέπονται σε ερείπια. 365 μετά Χριστόν ισχυρός σεισμός που πιστεύεται ότι άγγιξε τα 8,5 ρίχτερ καταστρέφει το Κούριο. Ο σεισμός προκάλεσε ένα καταστροφικό μέγα τσουνάμι το οποίο έπληξε την Ανατολική Μεσόγειο. 1222 η πόλη και το φρούριο της Πάφου ισοπεδώθηκαν. Ο πιο ισχυρός σεισμός των ιστορικών καταλόγων συνοδεύτηκε από τσουνάμι που προκάλεσε μεγάλες απώλειες ανθρώπινων ζώων και εκτεταμένες καταστροφές. 1735 ο Εφιάλτης επιστρέφει. Η Αμόχωστος σύεται και 200 άνθρωποι χάνουν τη ζωή τους. Η Κύπρος βρίσκεται σε σεισμογενή ζώνη στην οποία εκδηλώνεται το 15% των σεισμών παγκοσμίως. Η σεισμικότητα αποδίδεται στο Κυπριακό τόξο που αποτελεί το τεκτονικό όριο μεταξύ της Αφρικανικής και της Ευρασιατικής πλάκας στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Η πιο έντονη σεισμικότητα της Κύπρου είναι σε χερσαία ρήγματα στην Πάφο, Λεμεσό και Λάρνακα. Άλλωστε η ανάδυση της Κύπρου συντελέστηκε στο ευρύτερο πλαίσιο της βύθισης των δύο πλακών.